Πριν από 8 χρόνια είχα ανεβάσει ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι που λεγόταν «Εγώ στα 30». Σήμερα αντιλαμβάνεστε, αν ξέρετε αριθμητική, ότι είναι ένα βίντεο «Εγώ στα 38», εξού και ο τίτλος της, σας το λέω που το έχετε διαβάσει ήδη. Εγώ στα 38 έχω σταματήσει χρόνια να κάνω βίντεο. Στο βίντεο με τα 30 έλεγα θα γίνω βιντεογράφος, δεν έγινα, ούτε δασκάλα έγινα, μην νομίζετε ότι έχω γίνει δασκάλα. Δουλεύω σε μια εταιρεία, corporate κτλ. Εγώ λοιπόν στα 38 έχω γεράσει όπως έχω γεράσει και θέλω να κάνω αυτό το βίντεο για δύο λόγους. Ένα, γιατί πλέον έχω παιδί, έχεις παιδί, έχω παιδί, έχει αυτιά, έχω παιδί, έχει λαγό, έχει αυτιά, τα έχει όλα. Και θα ήθελα στο μέλλον να ντρέπεται πολύ για μένα και να λέει ότι η μαμά του, βασικά να μην το λέει ότι η μαμά του είχε κάποτε βίντεο στο YouTube, να είναι πολύ μπασκλάς και μπανέλ και μπανάλ και αυτά. Και ναι, αυτός είναι ένας λόγος. Και δεύτερος λόγος είναι ότι, όχι, για τον δεύτερο λόγο φταίει το YouTube. Φταίει το YouTube, θα σας πω αμέσως γιατί. Φταίει το YouTube γιατί εγώ μετά από πολλά χρόνια, 10, που ήμουν στη Digital Minds, δεν ξέρω για ποιο λόγο, μόλις μπήκα σταμάτησα να κάνω βίντεο, τους λέω ρε παιδιά, μην υπογράφω τώρα άλλο συμβόλαιο, εγώ δεν κάνω YouTube. Ούτε εσείς έχετε κάποιο τέτοιο να ασχολείστε μαζί μου, ούτε εγώ έχω κάποιο όφελος, ούτε εσείς, ας το λήξουμε εδώ. Εντάξει. Βγαίνω όμως από το τέτοιο και λέω εντάξει, έχω τους 1000 συνδρομητές. Θα συνεχίσουν να υπάρχουν τα βιντεάκια. Θα βγάζει λεφτά το YouTube, θα λέει εντάξει, την κρατήσουμε αυτή, έτσι, να υπάρχει εκεί μέσα. Αλλά έλατε που έρχεται το YouTube και λέει όχι φιλενάδα, δεν χρειάζεται να έχεις απλά 1000 συνδρομητές. Πρέπει να έχεις ανεβάσει και 3 βίντεο τις τελευταίες 90 μέρες. Τις τελευταίες 90 μέρες που εγώ σε 90 μέρες 3 βίντεο δεν ανέβαζα ούτε στα καλά μου. Θα ανεβάσω τώρα αυτό και ότι πρέπει να έχω λέει 3.000 ώρες παρακολούθησης. 3.000 ώρες, δεν ξέρω καν πόσες μέρες είναι αυτές. 150 μέρες, δεν θυμάμαι, είχα κάνει τα μαθηματικά αλλά τα ξέχασα. Και παρόλα αυτά έχω τις 200 κάτι ώρες. Έχω 200 κάτι ώρες παρακολούθησης. Ποιος βλέπει αυτά τα βίντεο μου, σε ποιες χώρες, Ασία, Αφρική, Αμερική, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Και λέω δεν γίνεται, πρέπει να κάνω ένα βίντεο. Και έχει τώρα μήνες που λέω θα κάτσω και θα κάνω ένα βίντεο. Κάθισα, όχι. Μου τη βάρεσε σήμερα ενώ είμαι στη δουλειά και είναι τα γενέθλιά μου να κάτσω σε ένα γραφείο να κρυφτώ. Ευτυχώς δεν έχει ψυχή σήμερα το γραφείο γιατί είμαστε κοντά στο 15 Αύγουστο και να κάνω αυτό το βίντεο. Ναι, είμαι καλύτερα από ότι ήμουνα στο βίντεο με τα 30. Έχουν περάσει πολλά χρόνια ψυχοθεραπείας. Έχω πάρει αρκετά χάπια, έχω πάρει πολλά χάπια. Όλα αυτά τα χρόνια, όχι τώρα σε μία μέρα, καταλάβατε. Αλλιώς δεν θα ήμουν εδώ, θα ήμουν στα θυμαράκια. Είμαι καλά, είμαι 38. Είναι τραγικό με 38. Δεν έχω κάνει botox, θα πρέπει να κάνω, κάτι πρέπει να κάνω. Ή ένα lifting έτσι, δεν ξέρω. Αλλά θα έπρεπε να είμαι και ευγνώμων που γερνάω, γιατί δεν γερνάνε όλοι, δεν γερνάνε και ακούω δηλαδή εγώ στις ειδήσεις που λένε 38χρονη βρέθηκε νεκρή. Όχι νεκρή, μακάβριο. 38χρονη βρέθηκε, δεν ξέρω που βρέθηκε. Τέλος πάντων, στο Χαντάκι βρέθηκε και λέω καημένη κυρία, εγώ η Φωτεινή, η 38χρονη, που νιώθω ακόμα, δεν ξέρω πόσο νιώθω, που μεγάλωσα πολύ, που είμαι μια θίτσα. Γεια σας θείες και θείοι του YouTube. Η iShine ήταν μαζί σας, μπορεί να μην ξαναείνε ποτέ ξανά. Εσείς οι λίγοι που θα δείτε αυτό το βίντεο, πόσοι άραγε δεν έχετε χάσει ακόμα? Έχω 19.000 συνδρομητές. Πόσοι δεν έχουν χάσει ακόμα το password από αυτό το account και έχουν access και μπορούν να πάρουν μια ειδοποίηση για αυτό εδώ το βίντεο? Πόσοι αναρωτιέμαι, πόσοι?